Έχεις υποβληθεί σε επέμβαση αφαίρεση συναισθημάτων. Από σήμερα ανήκεις στην κυβέρνηση. Είσαι το υποκείμενο με αριθμό ΚΑΠΑΙΤΑ 764. Θα κατοικείς στην πόλη Χ67 στο 15ο διαμέρισμα του τρίτου τομέα. Δεν έχεις δικαίωμα να έχεις οποιαδήποτε επαφή με άλλα άτομα του τομέα σου, αλλά και να προβείς σε οποιαδήποτε δραστηριότητα χωρίς άδεια από τον υπεύθυνο του τομέα.